Στέλνω τους πελάτες μου σε άλλους marketeers. Πολύ καλά άκουσες. Τους σταματάω και τους στέλνω σε άλλους marketeers. Υπάρχουν πάρα πολλές περιπτώσεις πελατών που ενώ τους εξηγώ από το πρώτο ραντεβού, πολύ πριν τους αναλάβω, ότι για να γίνει το οτιδήποτε και να έχουν την οποιαδήποτε ανάπτυξη και επιτυχία στο λογαριασμό τους, πρέπει να κάνουν υπομονή 7, 8, 10 μήνες κατελάχιστο. Αν δεν μπορούν να επενδύσουν χρονικά, χρηματικά και υπομονετικά κυρίως σε αυτό το χρονικό διάστημα, δεν μπορούμε να συνεργαστούμε και δεν μπορούμε να ξεκινήσουμε. Διότι χτίζω brand. Οι ίδιοι λοιπόν άνθρωποι αυτοί που συμφωνούν έρχονται πάρα πολύ συχνά και στις 20 μέρες μου έχει τύχει και στον ένα μήνα και στους 2 μήνες. Να, δεν είμαι ευχαριστημένος και τα views μου δεν κάνουν και τα. Σε αυτό λοιπόν το στάδιο, αφού τους υπενθυμίζω αυτά που τους είπα στο πρώτο ραντεβού πριν τους αναλάβω, τους προτρέπω, τους σταματάω και τους λέω: θα σταματήσουμε εδώ. Θέλω να πάμε να πάτε σε ένα άλλο marketeer. Και να δοκιμάσετε έναν άλλο marketeer. Και να του πείτε ότι θέλετε να σας αναπτύξει σε 2 μήνες μέσα. Όλοι, μηδενός εξαιρουμένου, επιστρέφουν πίσω. Γιατί οποιοδήποτε έρθει και σας υποσχεθεί ότι μέσα σε 2 μήνες μπορεί να σας κάνει φίρμες, γνωστούς, να αναπτύξει λογαριασμούς σας και ταυτόχρονα τις επιχειρήσεις σας και τις πωλήσεις σας, εσείς τους πιστεύετε? Συγγνώμη, αλλά είστε χαζοί. Και δεν απευθύνομαι προσωπικά σε κάποιον από εσάς συγκεκριμένα. Απευθύνομαι σε όλους όσοι πιστεύετε ότι κάποιος μπορεί σε 2 μήνες μέσα να σας κάνει πασίγνωστος. Και είναι λογική. Γίνεται? Για σκεφτείτε το λίγο.